Την ώρα που η αμερικανική οικονομία δείχνει σημάδια ανάκαμψης, στην Ουάσιγκτον που χτυπήθηκε λιγότερο σε σύγκριση με την υπόλοιπη χώρα από την κρίση, ένα μέρος της κοινωνίας ζει στο περιθώριο. Είναι οι άνθρωποι που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, οι άστεγοι. Εκατοντάδες είναι πλέον αυτοί που στέκονται στις ουρές των συζητείων που διοργανώνονται από μη κυβερνητικές ομάδες. Τι βλέπω, βλέπω περισσότερες οικογένειες, βλέπω οικογένειες με τα παιδιά τους. Βλέπω αυτό όλο και περισσότερο, ενώ στην αρχή ήταν σχεδόν μόνο άντρες. Από το 2007 ο αριθμός των ανθρώπων που ζητούν βοήθεια έχει αυξηθεί κατά 25%. Το φαγητό που έχει μείνει πηγαίνει σε ένα καταφύγιο γυναικών. Οι γυναίκες που βρίσκονται εκεί είναι πλέον νέες, ακόμα και στην εφηβεία. Η Τράπεζα Τροφίμων της Ουάσιγκτον είναι μη κυβερνητική οργάνωση που δίνει φαγητό σε χιλιάδες ανθρώπους καθημερινά. Η Τράπεζα Τροφίμων είναι απαραίτητη γιατί εδώ βρίσκονται περίπου 680.000 άτομα κάτω από το όριο της φτώχειας. Αυτή είναι μία από τις πλουσιότερες χώρες σε ένα από τα πλουσιότερα κράτη στον κόσμο. Και παρόλα αυτά υπάρχουν άνθρωποι και εδώ που έρχονται στην πόρτα μας ζητώντας βοήθεια. Στην Τράπεζα Τροφίμων εργάζονται 133 άτομα και χιλιάδες εθελοντές. Η οργάνωση χρηματοδοτείται εξ ολοκλήρου από ιδιωτικά κεφάλαια και δωρεές σε είδος. Ο ανταποκριτής μας στην Ουάσιγκτον μεταδίδει. Κάθε χρόνο περισσότεροι από 18.000 εθελοντές βοηθούν αυτούς που υποφέρουν από πείνα στην πρωτεύουσα της πλουσιότερης χώρας στον κόσμο. Αυτοί οι εθελοντές βάζουν την αλληλεγγύη και την αγάπη προς τον συνάνθρωπο πρώτα. Αυτή είναι η στάση που κάνει την Αμερική δυνατή όταν η κυβέρνηση αποτυγχάνει. Stefan Grobe, Euronews, Washington.